Το 2014, μαζί με τον Ανδρέα Λοβέρδο, Υπουργό Παιδείας τότε, σχεδιάσαμε το κοινωνικό σχολείο. Τι ήταν το κοινωνικό σχολείο? Αφορούσε τα παιδιά του Δημοτικού και ήταν μία προσπάθεια να μάθουν, να μένουν μακριά από φαινόμενα όπως το bullying, ο χουλικανισμός, τα ναρκωτικά, το τσιγάρο, ο αλκοολισμός, να μάθουν τις αξίες του αθλητισμού και να γυμνάζονται, να μάθουν ποια είναι η σωστή διατροφή. Όμως το 2015 η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ το κατήργησε. Χάθηκε μια δεκαετία, γιατί τα τότε πεντάχρονα παιδιά θα είχαν μείνει μακριά από όλα αυτά. Και σήμερα 15χρονοι κάνουν μπούλικο ένας στον άλλον και έχουμε αυτά τα φαινόμενα της βίας. Και έρχεται σήμερα η κυβέρνηση Μητσοτάκη να πάρει μέτρα. Ενώ θα μπορούσε να το είχε κάνει από το 2019. Και τι μέτρα παίρνει? Μέτρα κατασταλτικά μόνο για τους σημερινούς 15χρονους. Όχι όμως μέτρα εκμάθησης για τα σημερινά πεντάχρονα παιδιά, έτσι ώστε μετά από 10 χρόνια να μην ξαναζούμε με άλλα παιδιά τότε πάλι φαινόμενα βίας.